Φανάκο 0 λεφτά από το TikTok να το κάνετε follow. Νομίζω να παίζει Rivals. Ωραία. Φάνη, θα σε μάθω. Λοιπόν, άκου. Πόσο χαζά που είσαι. Κάτσε κινητός, θα σου στείλω. Πού πάμε? Αρένα. Θα σου μάθω να παίζεις σωστά. Αρένα είναι το χειρότερο μάπ. Δεν με αφήνει να κουνηθώ. Θα σε αφήσει. Απλά διάλεξε loadout, πώς θα παίξεις. Λοιπόν, Φάνη, άκου. Έχω και χάλια ίντερνετ, θα είναι πιο εύκολο. Παίξε όπως μπορείς. Μπράβο. Θα σε νικήσω. Ενώ μόλις πρώτη φορά που παίζω Rivals. Η τύχη του πρωτάρι, Φάνη μου. Έλα το εξήγω δίπλα μου. Έχω και το ίντερνετ, οπότε σου είπα. Ναι. Άλλο ένα γύρο έχουμε μόνο. Όχι, ρε, στα πέντε. Chill. Α, 5. Πόσο ρίχνουμε βούλβα? Α! Όπα. Τι κάνεις, ρε? Παίζω. Τι να κάνω. Βόμβα, Τι είναι αυτό? βόμβα. Τι είναι αυτό που το βρήκες? Α, πληρώνω. Νίκησα το γύρο. Πώς πληρώνεις? Εγώ έχω μόνο αυτά τα... Με κλειδιά. Λοιπόν, παίρνω Πώς παίρνεις μαχαιράκι. κλειδιά? Εντάξει, μπρο. Αν το πάμε έτσι, ρε φίλε, εγώ έχω χάλια ίντερνετ. Κι εγώ έχω άλλη skin. Εσύ μαθαίνεις. Δεν έχω κάνει το κεφάλι του χαγιουάκι και έχω το σώμα. Στο τέλος, δεν θα σε μάθω εγώ. Εγώ θα σε μάθω. Σωστός. Εγώ απλά θα κάνω γύρω. Γύρω, Μανώλης. Χέρια, πόδια, στη γραμμή. Κι όλοι κάθονται στο τέτοιο τους. Γεια σας. Φτάνει, δεν μου πάω. Νίκησε. Τέλος. Τώρα μπορώ να πάρω κλειδιά. Κρατάω μία βόμβα. Θα πάρεις κλειδιά. Εγώ για παράδειγμα έχω 29. Νίκησα. Πάμε rematch. Α, όχι, λίγη. Είναι Έχεις λίγη, κουρανή. η τύχη του πρωτάρι, ρε. Δεν λέει κάτι. Έχεις μπαγκάρι, ρε. Είσαι εδώ σε ένα μέρος και περπατάς έτσι. Ποιος είναι αυτός ο Νέκο? Γεια σου, Λοιπόν. Νέκο. Ποιος είσαι? Θα σου στείλω για να είμαστε μαζί. Για να παίξουμε μαζί. Πάτα αυτό το πράσινο. Πάτα. Το yes, ρε. Α, η κίτρινη ήταν. Είσαι καλά, έλα. Ξαναπάτε το λίγο γιατί... Α, εντάξει, πράσινο, πριν ήταν κίτρινο. Λοιπόν, πάμε 2v2. Εμείς οι δύο μαζί. Έλα εδώ. Εδώ είναι. Όχι ρε, περίμενε. Αυτό παίζει το παίζει και ο Λουκάς και Ασάλ. Έχω παίξει με τον Ασάλ και τον Λουκά 3v3. Μαζί μου στο 2v2. Γιατί είναι έτσι? Πριν δεν ήταν έτσι. Α, δεν. Άκου. Να το σου πω κλειδιά. Το play εκεί πέρα μπορεί
να διαλέξει ένα παιχνίδι. Ranked. Διάφορα πράγματα. Best rifle, daggers, knife, smoke grenade. Έχει top να μην γράψει 13. Όχι, έγινε. Μαζί σου. Από πού είναι ρε? Φανή. Σκότωσε το. Μπράβο. Είναι ένας χαγκιουάκι βιδίο που σου αντιγράφει. Α, πέθανα. Δεν έχω χαγκιουάκι ρε, αυτός είναι πέψη. Και με κοιτάει. Τι με έκανε. Με εξαφάνισε. Ωραία πέψη ή... Πέψη χαγκιουάκι. Δεν γίνεται. Αυτή είναι καλή. Εγώ είμαι το ίδιο. Αλλά οι άλλοι έχουν καλό loadout. Περίμενα να βγάλω Φάση snipe. που τελειώνει το βίντεο, σωστά. Αν χάσουμε, ναι, τελειώνει το βίντεο. Όχι, δεν θα χάσουμε ποτέ, να είναι για πάντα. Δεν θα χάσουμε. Γιατί αν χάσουμε ρε παιδιά, τότε πώς θα είμαστε καλοί. Έχω χάσει και skill. Από πίσω μου, είναι από πίσω μου. Με ακολουθάνε και σε πυροβόλα. Όμα μπορείς. Λοιπόν Φάνη, άκου, εσύ πας αλλού, εγώ αλλού. Σκόσε να τους κόψω, κόβεσαι στο υπόλοιπο. Εντάξει. Και σου κάνει μαθηματική. Όχ. Φάνη, αν χάσεις, θα υπάρχει ένας ακόμα πόντος και μετά κλείνει το βίντεο. Ελισαβετούλα. Ελισαβετούλα. Έλα. Αυτή η πέψη είναι καλή. Δεν θέλεις να φας. Γιατί είναι 83 level και θα... Τρώετε μία. Και είναι και από υπολογιστή, άρα είναι δύσκολο. Στέφανη, ξέρεις τι μόλις κατάλαβα. Στέφανη, ξέρεις τι κατάλαβα μόλις τώρα. Τίποτα. Σήμερα έπρεπε να κάνω αγγλικά και τελικά δεν έχω αγγλικά. Πανιώνας! Όχι. Χάσαμε τέλος του. Κλείνει εδώ το βίντεο. Γεια σας παιδιά, Γεια σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και αν θέλετε να ξαναπαίξουμε θα παίξουμε Ένα άλλο παιχνίδι. θα παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι. Γράψτε στα comments τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Φιλάκια, αντίο.